Είναι της Ιρλανδίας. Τον κύριο Μάικλ Χίγινς, να τους ακούσουμε. Και θέλω να σας τονίσω ότι είμαι βέβαιος πως η επίσκεψή σας αυτή θα είναι μια ιστορική επίσκεψη για δύο λόγους κυρίως. Ο πρώτος λόγος, ούτως ή άλλως η προσωπικότητά σας κάνει την επίσκεψη αυτή ιστορική, γιατί είσαστε ένας πρόεδρος ο οποίος ξεπερνάει κατά πολύ τα σύνορα της χώρας του, είστε μια ευρωπαϊκή προσωπικότητα. Από μόνη της λοιπόν αυτή η επίσκεψη αποκτά ιστορικές διαστάσεις στην Ελλάδα, αλλά νομίζω ότι και η συγκυρία μέσα στην οποία βρισκόμαστε εδώ, στην Προεδρία της Δημοκρατίας, η συγκυρία για τη μεγάλη ευρωπαϊκή μας οικογένεια είναι τέτοια ώστε μας δίνει τη δυνατότητα να μιλήσουμε για την Ευρώπη μας και να δούμε σε αυτή την κρίσιμη στιγμή τι μπορούμε να κάνουμε εμείς οι δύο λαοί για αυτή την Ευρώπη, η οποία έχει έναν ιστορικό ρόλο για ολόκληρη την ανθρωπότητα. Mr. President, dear friend, it is with great joy and great honor for me to welcome you to Athens and Presidency of the Hellenic Republic during your historic visit to Athens. I consider this a historic visit for two reasons. Firstly, because of your world-recognized qualities as an intellectual and a politician, but also because of the critical juncture during which this visit takes place here in Athens, particularly for our common European family, the European Union. Please allow me afterwards to express what I mean more clearly and to be more specific. Οι δύο λαοί μας συνδέονται με δεσμούς που αφορούν την ελευθερία και τη δημοκρατία και επομένως με δεσμούς οι οποίοι σχετίζονται με την αντίσταση απέναντι σε κάθε καταπίεση. Η ιστορία μας, κύριε Πρόεδρε, και των δύο λαών είναι η ιστορία, όπως τόνισα πριν, υπεράσπιση της ελευθερίας. Και έχουμε ένα κοινό σημείο το οποίο έχει αφήσει το αποτυπωμά του βαθιά στην ιστορία των δύο λαών μας αλλά και της Ευρώπης, νομίζω. Το κοινό σημείο έγκυται στην συνύπαρξη, συνέβρεση σε μια ιστορική στιγμή δύο μεγάλων της τέχνης και του πνεύματος, του Μπρένταν Μπίαν και του Μίκη Θεοδωράκη. Με θυμίζω ότι ο Μπρένταν Μπίαν, που δυστυχώς έφυγε νωρίς, είναι εκείνος ο οποίος έγραψε αυτό το θεατρικό έργο και ποίημα ταυτόχρονα. Ένας όμηρος, ο οποίος είναι ένας ύμνος στην ελευθερία και στην αντίσταση του Ιρλανδικού λαού. Ο Μίκης Θεοδωράκης μελοποίησε το 1961 αυτό το ποίημα και έτσι μέσα από την μελοποίηση πέρασε τα σύνορα της Ιρλανδίας, τα σύνορα της Ελλάδας. Για σας είναι ένα μελοποιημένο έργο που, όπως είπα πριν, είναι ένα είδος εθνικού ύμνου για τη χώρα σας, αλλά και για μας. Αποκτά εθνικές διαστάσεις αυτή η σύνθεση του Μίκη Θεοδωράκη, γιατί μας ακολουθεί και στη συνέχεια. Μας ακολούθησε στην πορεία όταν θυμηθήκαμε ως λαός την τραγωδία της δολοφονίας Λαμπράκη και βεβαίως την μεγαλειώδη εξέγερση του Πολυτεχνείου. I would like now to continue and to say that our two peoples have a long-standing tradition, a cultural and also historical tradition of resistance against any form of repression, wherever this may come from. This is a great, if you like, legacy. And I'd like to say that we had Brendan Behan and Mikis Thodorakis, who actually worked together in the following sense. For example, I'd like to say that Brendan Behan's poems and Brendan Behan's theatrical play, The Hostage, were put to music by Mikis Thodorakis. And for you, this is literally a national hymn, if you like. And for us as well, it's a very important work of art because it symbolizes the timeless resistance of the Irish people, but also the commitment that we have towards the ideals of freedom and democracy. And it also brings to mind the more recent tragic events of the assassination of Grigoris Lambrakis, but also the momentous Polytechnic uprising, which took place in 1973. Είναι οι μεγάλες αρχές και αξίες αυτές της ελευθερίας, της δημοκρατίας, της αντίστασης στην καταπίεση, κύριε Πρόεδρε, που μας δίνουν το δικαίωμα
δίνουν το δικαίωμα στους δύο λαούς μας να αγωνιστούν για το ευρωπαϊκό οικοδόμημα. Ξέρω ότι όταν το λέω αυτό δεν υπερτιμώ τις δυνάμεις μας. Ίσα-ίσα. Ξέρω ποιες είναι οι δυνάμεις μας. Ξέρω ποιος είναι ο ρόλος που μπορούμε να διαδραματίσουμε η Ιρλανδία και η Ελλάδα, η Ελλάδα και η Ιρλανδία μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και έχουμε ένα κοινό όραμα. Το κοινό όραμα είναι η Ευρωπαϊκή Ενοποίηση. Η Ευρωπαϊκή Ενοποίηση που οδηγεί σε μια Ευρώπη ομοσπονδιακού τύπου, η οποία στηρίζεται στις αρχές της αντιπροσωπευτικής δημοκρατίας. Και είναι αυτές οι αρχές της αντιπροσωπευτικής δημοκρατίας που θα δώσουν τη δυνατότητα στην Ευρώπη να παίξει ένα ρόλο που υπερβαίνει τους λαούς της. Υπερβαίνει τους λαούς της διότι με τον τρόπο αυτό η Ευρώπη αποκτά ένα πλανητικό ρόλο που είναι η αποστολή της. Γιατί η Ευρώπη είναι η δύναμη εκείνη που καλύτερα από κάθε άλλον σε αυτόν τον κόσμο μπορεί να υπερασπιστεί κρίσιμες αρχές και αξίες σήμερα, όπως είναι οι αρχές της ειρήνης, του ανθρωπισμού, της αλληλεγγύης, της δημοκρατίας, της δικαιοσύνης και ιδίως της κοινωνικής δικαιοσύνης. It is this historical and cultural tradition that gives us, the Greek and the Irish and the Greeks, the right to claim, without a hint of arrogance, but fully conscious of our mission, our own respective role in the European Union, our European family, on the road to European integration. This is very important, and we must never forget it, and we must not forget that we mustn't forget that we go beyond the very borders of the European Union in this endeavor, and we actually want the European Union to have a planetary role. And here I'm referring to a federal type Europe, which is based on the institutions, but also on the policies of representative democracies, which guarantees for its people, but for all humankind, the principles of peace, humanism, solidarity, democracy, and also justice, and social justice par excellence. Αυτό είναι το πλαίσιο επίσης μέσα στο οποίο μπορούμε και πρέπει να εκπληρώσουμε όλοι οι λαοί της Ευρωπαϊκής Ένωσης και φυσικά οι λαοί μας τις υποχρεώσεις μας ακριβώς προς αυτή την κατεύθυνση για το μέλλον της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και εδώ, κύριε Πρόεδρε, μου δίνετε τη ευκαιρία να τονίσω, το ξέρετε πολύ καλά εσείς, το ξέρουν οι Ιρλανδοί, το ξέρουμε και εμείς οι Έλληνες, ότι το να είναι κανείς Ευρωπαίος σήμερα είναι μια μεγάλη τιμή, η οποία όμως συνεπάγεται δικαιώματα αλλά και υποχρεώσεις. Οι εταίροι μας πρέπει να καταλάβουν ότι οι λαοί της Ευρώπης έχουν υποχρεώσεις να επιτελέσουν. Προς αυτή την κατεύθυνση τόνισα προηγουμένως, για να μπορέσει η Ευρώπη να παίξει αυτό το ρόλο στον οποίο αναφέρθηκα. Και εδώ θα μου δοθεί η ευκαιρία να πω δύο παραδείγματα για τις υποχρεώσεις αυτές. Πριν απ' όλα, έχοντας το υπαρξιακό για την Ευρώπη προσφυγικό πρόβλημα αυτή την ώρα, πρέπει να καταλάβουμε όλοι ότι έχουμε υποχρεώσεις απέναντι στον άνθρωπο αλλά και απέναντι στην Ευρώπη. Υποχρεώσεις να φερθούμε με όρους ανθρωπισμού και αλληλεγγύης σε όλους εκείνους οι οποίοι είναι θύματα του πολέμου και της καταπίεσης. Και είναι αδιανόητο για λαούς της Ευρώπης να εμφανίζουν φαινόμενα τα οποία αγγίζουν πολλές φορές το ρατσισμό. Εκείνοι οι οποίοι έχουν τέτοιου είδους συμπεριφορές δεν ανταποκρίνονται στους όρους του Ευρωπαίου Εταίρου. Και ένα δεύτερο ζήτημα το οποίο θεωρώ σημαντικό επίσης. Ζούμε σε μια εποχή που βλέπουμε καθαρά, μετά από τις εκλογές ιδίως του 2017, ότι στην Ευρώπη εμφανίζονται δυνάμεις λαϊκισμού οι οποίες επιβουλεύονται ευθέως στο ευρωπαϊκό οικοδόμημα. Γιατί γίνεται αυτό? Γίνεται γιατί ακολουθήσαμε δυστυχώς, και ελπίζω αυτό να αλλάξει, μια πολιτική αδιέξοδης λιτότητας η οποία διεύρυνε τις ανισότητες και μέσα από τη διεύρυνση των ανισοτήτων κατέρευσε το κοινωνικό κράτος. Αυτή η κατάρρευση του κοινωνικού κράτους ευνοεί ακριβώς αυτά τα μορφώματα του λαϊκισμού που φτάνουν μέχρι τα όρια του ναζισμού, και με τον τρόπο αυτό υπάρχει ένας κίνδυνος για ολόκληρη την Ευρώπη, για την ευρωπαϊκή ενοποίηση. Λοιπόν, έχουμε χρέος να αλλάξουμε αυτές τις πολιτικές, να στηρίξουμε το κοινωνικό κράτος, να εξαλείψουμε τα φαινόμενα του ναζισμού, τα οποία τόνισα προηγουμένως, και του λαϊκισμού που επιβουλεύονται την Ευρώπη, να υπερασπιστούμε την Ευρώπη. So,
So, as you well understand, this European institutional and political framework also sets the rights and obligations that all member states of the European Union have, as well as the partners in the euro area. And I'd like to say that this is not against the very principles of the European Union. So, let me, without further ado, say that it's not just obligations that one has, but also rights. And the same applies in other cases as well. We know, of course, that we must fully respect human rights. And here I'd like to give an example of the obligations that our other partners in the European Union must always remember. And here I'm referring to the refugee and migration crisis. So we have to defend humanism, solidarity, democracy, and the fundamental human rights, which must be respected by everyone. So any phobic syndromes which border on racism are not in line with the status of EU membership. Secondly, let me also make it clear that after the elections, national election results in many member states during 2017, that it's not just the economic growth that we need to protect. We also need to protect social cohesion and our European family, but on the basis of democratic fundamental human rights and a social rule of law. Otherwise, these policies of extreme and pointless austerity will just lead to gaping inequalities and will also lead to a burgeoning of member states where we have remnants of populism and natism. And this, of course, threatens the European edifice and aims at the disintegration of the European policy, European Union. So as you can well understand, we are obliged to engage in policies which will eliminate phenomena of natism and populism. This is something we need to defend with all our might. Τέλος, κύριε Πρόεδρε, θέλω να σας ευχαριστήσω θερμώς γιατί η χώρα σας υπερασπίστηκε δίκαια εθνικά μας θέματα σε πολλά σημεία. Θα αναφέρω τα εθνικά εκείνα θέματα στα οποία έχουμε κοινές απόψεις και ξανατονίζω, είναι εξαιρετικά σημαντικό ότι μια χώρα σαν την Ιρλανδία και εσείς προσωπικώς, μια τέτοια προσωπικότητα μας έχετε στηρίξει. Αναφέρω λοιπόν από όλα τα εθνικά μας θέματα εκείνα που μας στηρίξατε, τονίζοντας ότι έχουμε δίκιο να βαδίζουμε πάνω σε αυτές τις αρχές. Κυπριακό. Επιθυμούμε την λύση του Κυπριακού, αλλά η λύση του Κυπριακού δεν μπορεί παρά να γίνει πάνω στη βάση του ευρωπαϊκού κεκτημένου. Δεν μπορεί παρά να γίνει πάνω στη βάση της ευρωπαϊκής κυριαρχίας. Και η ευρωπαϊκή κυριαρχία δεν ανέχεται στρατεύματα κατοχής και εγγύησης τρίτων. Δεν ανέχεται αυτού του είδους την καταπίεση της ίδιας της κυριαρχίας και του ίδιου του Κυπριακού λαού. Δεύτερον, εμείς είμαστε ένας λαός ο οποίος θέλει την φιλία και την καλή γειτονία με την Τουρκία. Επιδιώκει επίσης την ευρωπαϊκή προοπτική της Τουρκίας. Αλλά ως ευρωπαϊκή λαή, κατεξοχήν ευρωπαϊκή λαή, εμείς οι δύο, ξέρουμε ότι η Ευρώπη έχει κανόνες. Απαιτεί για να γίνει κανείς μέλος ή να συνεχίζονται οι ενταξιακές διαδικασίες σεβασμό του διεθνούς δικαίου και του ευρωπαϊκού κεκτημένου. Και όταν λέω σεβασμό του διεθνούς δικαίου, εννοώ κατά κύριο λόγο το δίκαιο της θάλασσας που όπως είναι γνωστό δεσμεύει και την Τουρκία, μόλον ότι δεν έχει προσχωρήσει σε αυτό, διότι το δίκαιο της θάλασσας μετά την κωδικοποίηση του Montego Bay το 1982 αποτελεί και γενικές αρχές οι οποίες είναι παραδεδεγμένες διεθνώς και επομένως δεσμεύουν και τα κράτη-μέλη που δεν έχουν προσχωρήσει σε αυτή, ενώ η συνθήκη της Λοζάνης καθορίζει όχι μόνο τα σύνορα της Ελλάδας, αλλά τα σύνορα, την κυριαρχία και βεβαίως την εδαφική έκταση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Επομένως πρέπει να γίνεται απολύτως σεβαστή. Και τονίζω ότι η συνθήκη της Λοζάνης δεν είναι γκρίζες ζώνες. Αυτά είναι επινοήσεις. Επινοήσεις οι οποίες πρέπει να τελειώνουν. Αν θέλει η Τουρκία να έχει ευρωπαϊκό μέλλον, πρέπει να σεβαστεί ευρωπαϊκό κεκτημένο, επαναλαμβάνω, διεθνές δίκαιο, δίκαιο της θάλασσας και συνθήκη της Λοζάνης και να πάψουν οι προκλήσεις και να πάψει η ιστορία περί γκρίζων ζώνων. Και τέλος, στο θέμα που έχει μια επικαιρότητα σήμερα, μιλάω για το ζήτημα της πρώην Ιουγκοσλαβικής Δημοκρατίας της Μακεδονίας. Ξέρουμε όλοι ότι η Ελλάδα επιδιώκει την πορεία αυτής της χώρας και στο ΝΑΤΟ και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αλλά αυτό προϋποθέτει, όπως όλοι έχουμε συνομολογήσει, τη λύση του ονόματος.
Το όνομα που χρησιμοποιεί σήμερα αυτό το κράτος είναι ένα όνομα το οποίο αποπνέει αλυτρωτισμό, παραχαράζει βάναυσα την ιστορία, αλλά επειδή είναι αλυτρωτικό όνομα, έχει ρίζες αλυτρωτισμού, γι' αυτό το λόγο παραβιάζει το ευρωπαϊκό κεκτημένο. Κατόπιν τούτου, ένας τρόπος υπάρχει για να προχωρήσουν. Για να αποχωρήσει η πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας στο ΝΑΤΟ και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Πρώτον, να αλλάξει το συντάγμα της προηγουμένως. Δεύτερον, όποιο όνομα για να επιλεγεί να μην έχει ίχνος αλυτρωτισμού, είτε σε ό,τι αφορά σύνορα, είτε σε ό,τι αφορά την εθνότητα, είτε σε ό,τι αφορά τη γλώσσα. Όταν λοιπόν συνομολογήσουν οι γείτονές μας ότι προσαρμόζονται στο διεθνές δίκαιο, στο ευρωπαϊκό κεκτημένο και βεβαίως στην ιστορία, τότε είμαστε εδώ. Διαφορετικά, δεν μπορούμε να δεχτούμε μια τέτοια πορεία, αφού κάτι τέτοιο θα ήταν αντίθετο σε βασικές αρχές, τις οποίες έχουμε ήδη αναδείξει εδώ και καιρό. Και χαίρομαι γιατί ο Ζαν-Κλοντ Γιουνκέρ πριν από λίγες μέρες τόνισε κάτι που είναι σαφές για κάθε κράτος που είναι υποψήφιο προς ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ότι πρώτα λύνεις τα προβλήματά σου και μετά μπαίνεις στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν νοείται η Ευρωπαϊκή Ένωση ένας χώρος στον οποίο το οποίο θα καταλήξει θέατρο επίλυσης διαφορών και μάλιστα για διαφορές οι οποίες είναι απλώς τη φαντασία κάποιου. Με αυτές τις σκέψεις, κύριε Πρόεδρε, σας καλωσορίζω. Εύχομαι να απολαύσετε την φιλοξενία, την παραδοσιακή ελληνική φιλοξενία. Ξέρετε πολύ καλά την ιστορία μας, ξέρετε πολύ καλά την Αθήνα. Είστε συνδεδεμένος με αυτή την πόλη, με αυτόν τον τόπο. Γι' αυτό σας είπα. Αυτή η επίσκεψή σας, εγώ είμαι βέβαιος ότι θα μείνει ιστορική επίσκεψη και για τους δύο λαούς μας, αλλά και για την κοινή μας προσπάθεια μέσα στο ευρωπαϊκό οικοδόμο. So I would like to conclude, but first thank you very warmly for your diachronic and consistent support of Greece in the defense of our national issues, which of course are also European issues. And let me also remind you that we, the Greeks, base the advocacy and defense of these issues on the respect of all international and European law. And this is why I would like to refer to specific Greek positions which you have supported us on. First of all, I'd like to say that we want a fair and lasting solution to the Cyprus issue, which of course is a European and international issue. But of course, it goes without saying that a precondition for this solution is for Turkey to actually respect to the fullest the concept of a sovereign member state of the European Union. And this, of course, cannot be compromised in any way whatsoever by invasion troops or occupation forces or third-party guarantors. Now, I'd also like to say that we have friendly relations and good neighborly relations with Turkey, who is our neighbor. And we also believe that it should join the European Union. This is something we fully support. But this depends on the full respect of international and European law on the European acquis, for example, and particularly on fully respecting the Lausanne Treaty and the law of the sea, which is binding for Turkey, even though Turkey never signed. It wasn't a signatory to the law of the sea. But following the codification of Montego Bay in 1982, even countries that have not signed this law are bound by it because it has broadly accepted principles of international law which have to be applied in full and not selectively. Let me also say that the Treaty of Lausanne establishes borders, it establishes sovereignty, it establishes the territory, not just of Greece, but also of the European Union, and is not to be revised or updated. It is absolutely clear. It has no trace of grey areas. There are no grey areas. This is an invention, and I think that this needs to come to an end. Turkey must understand that it cannot continue to act in such a manner. And I think that this is very important and it should be noted because the Lausanne Treaty clearly defines the borders. I would also like to say that I would now like to touch upon a topical issue, and I'm referring to FYROM, the former Yugoslavian Republic of Macedonia. We actually
wish this country to join both the EU and NATO because it is a friendly country. But in order for this to take place, it must respect history, it must respect international law, it must respect the European acquis. And this actually requires a solution be found to the name issue, and a solution which will eliminate any trace of irredentism. This is something that was mentioned a short while ago by the President of the European Commission, Jean-Claude Juncker, who said that if anyone wishes to join the EU, it must first solve its problems and then join the EU, because the EU cannot become a stage where differences, and sometimes even invented differences, have to be settled. So I think that the first step in the right direction would be for the former Yugoslavian Republic of Macedonia to change its certain provisions in its constitution in order to eliminate any traces of irredentism, because I'd like to say that certain matters need to be agreed upon. And here I'm referring to the nation, to the language, and so on and so forth. So everything must be clearly spelt out. With these thoughts, I would like to welcome you once again to Athens and to repeat that I consider this a historic visit. A historic visit for both our peoples, for the Irish people and for the Greek people. And I believe that we will continue side by side in Europe, striving for European integration. And this, of course, is very important for both of us. I would like to welcome you to Athens, wish you the very best. I'm sure that you know about the famous Greek hospitality and you know the history of Athens very well, and I'm sure you're very connected to this city and its history, and I'd like to thank you sincerely for your visit here. May I first of all, President, express my deepest thanks to you for the warmth of your reception to myself and my wife Sabina and all those travelling with me. And do permit me to just say in my own 5,000-year-old language that sentiment. Tos and down on Gwil on ma wika sa glacola ta san firkin forcha ta harik tu rom hein mister ma fan kele is it san a toy tash de lam agas muita kilura an charm gwele ta aam it an muita an grega agas muita na heren. It's such a great privilege to be here and to, on this state visit at your invitation, and to be able to convey to you and through you to the members of government, and particularly to all of the Greek people, the very warmest regards of all of the people of Ireland. Κύριε Πρόεδρε, θέλω να σας ευχαριστήσω καταρχήν για την πάρα πολύ θερμή υποδοχή που επιφυλάξατε σε μένα, τη σύζυγό μου και όλη την αντιπροσωπεία μας. Επιτρέψτε μου τώρα να πω τα λόγια αυτά και στην άλλη μου γλώσσα. Και μετά την ομιλία στα Γκέλικ, ξεκίνησε η ομιλία στα Αγγλικά, που λέει ότι είναι μεγάλη μας τιμή που βρισκόμαστε εδώ μετά από πρόσκλησή σας, κύριε Πρόεδρε. Θέλω να μεταφέρετε εσείς προς την ελληνική κυβέρνηση και κυρίως προς τον ελληνικό λαό τους θερμούς χαιρετισμούς του λαού της Ιρλανδίας. There are many things that the people of Greece and Ireland have shared since time immemorial. The land, the sea, travel, migration, dreaming, the myth, the importance, I think, too, of independence, the importance of reason. Από πάρα πολύ παλιά, οι Έλληνες και οι Ιρλανδοί είχαν πολλά κοινά. Το θέμα της χώρας, της γης, της θάλασσας, τα ταξίδια, τη μετανάστευση, το όνειρο, το μύθο και κυρίως την αγάπη για την ανεξαρτησία. It's very long time since I struggled with Lou or Lou Solelu Ka and ancient Greek for 5 years. And I think very often of those who taught Greek in Ireland in the 19th century, when we were not allowed our own language, Irish language, in my own small county in Ireland,
Nearly 250 hedge schools taught peasants Greek roots and Latin roots, and indeed in the work of our most distinguished playwrights, such as Brian Friel, the hedge schoolmaster who was teaching Greek roots is still represented in the common, in the contemporary literature. Είναι πολλά τα χρόνια από τότε που πάλευα να μάθω αρχαία ελληνικά, πάλευα με την αρχαία ελληνική γλώσσα. Επί 5 χρόνια προσπαθούσα. Αλλά τον 19ο αιώνα, την εποχή που στην Ιρλανδία μας απαγορευόταν η δική μας γλώσσα, η Ιρλανδική, υπήρχαν 250 δάσκαλοι στις διάφορες κομιτείες που δίδασκαν στους χωρικούς τις ρίζες της ελληνικής και της λατινικής γλώσσας. Και έτσι έχουμε ακόμα αυτή την εικόνα του διευθυντή του σχολείου που δίδασκε στα παιδιά τις ρίζες αυτές. And people still debate what was the message of Thucydides in the Peloponnesian War. Και ο κόσμος ακόμα συζητά το μήνυμα του Πελοποννησιακού πολέμου. I have had the greatest privilege of knowing and meeting some of the representatives of Greece over the years. Perhaps for the longest period, the distinguished Melina Mercouri, who was one of the greatest ministers of culture of the European Union of all time. We served together on the Council of Culture Ministers in the 1990s. And I have to say that if there was a minister who saw the significance and possibilities of culture for the Union, it was Melina. Στη διάρκεια της θητείας μου, της καριέρας μου, είχα το προνόμιο να συναντηθώ με πολλούς διακεκριμένους Έλληνες. Ενδεχομένως περισσότερο από όλους ήρθα σε επαφή με τη Μελίνα Μερκούρη, την εποχή που ήταν μια εξαιρετική υπουργός πολιτισμού, ίσως η πιο λαμπρή της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και υπηρετήσαμε μαζί στη δεκαετία του 90 στο Συμβούλιο Υπουργών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αν υπήρξε ένας άνθρωπος ο οποίος πραγματικά προώθησε την ιδέα του πολιτισμού της Ευρώπης, ήταν η Μελίνα. In those years I had the opportunity of visiting Thessaloniki, a city of culture. I spent other visits to read poetry in Athens, but also, of course, I came privately to stay in Plaka some years ago. Την εποχή εκείνη μου δόθηκε ευκαιρία να επισκεφτώ τη Θεσσαλονίκη ως πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης. Επίσης συμμετείχα σε άλλες συναντήσεις, αλλά επισκέφθηκα και την Αθήνα ιδιωτικά και παρέμεινα στην Πλάκα πριν από μερικά χρόνια. In scholarship terms, there is a very old relationship between Greece and Ireland. The 19th century Trinity College was probably the institution through Professor Mahaffey that was had most connection with the archaeology of Greece. Όσον αφορά τη διανόηση, πρέπει να πούμε ότι υπάρχει στενή σχέση μεταξύ Ιρλανδίας και Ελλάδος. Στο 19ο αιώνα, το Trinity College, ο καθηγητής Mahaffey ήταν αυτός που προώθησε περισσότερο την ιδέα της αρχαιολογίας. I think Professor Mahaffey was worried that Oscar Wilde was falling under popish influences. Και έχω την εντύπωση ότι ο καθηγητής Mahaffey είχε φοβόταν ότι ο Oscar Wilde είχε πέσει υπό την επιρροή του Πάπα. But very often that interest in ancient Greece and in Greek philosophy doesn't run on to the importance of understanding contemporary Greece. Και βεβαίως πολλές φορές η σημασία που αποδίδεται στην αρχαία Ελλάδα και την αρχαία ελληνική φιλοσοφία δεν συνδέεται με τη σημασία που πρέπει να αποδίδεται στη σύγχρονη Ελλάδα. Minister Mercouris and I often discuss the importance of culture being a living culture, being able to draw from the past, but also enabling us and giving us possibilities for the future. Με την κυρία Μερκούρη, όταν ήταν υπουργός, συζητούσαμε πολύ συχνά ότι ο πολιτισμός είναι ζωντανός πολιτισμός και ότι πώς το παρελθόν θα πρέπει να το μελετάμε, αλλά και ως παράγοντα που θα μας ανοίξει δυνατότητες για το μέλλον. I have wanted very much to have this visit as well to make a positive contribution to all of our conversation together on the future of Europe. Ήθελα και εγώ πολύ, επιθυμούσα να κάνω αυτή, να πραγματοποιήσω την επίσκεψη αυτή, ώστε να συνεισφέρω στην κοινή μας συζήτηση για το μέλλον της Ευρώπης.
I know that President Macron was here recently and I read his speech, the speech he gave in Athens. Γνωρίζω ότι πρόσφατα σας επισκέφθηκε ο πρόεδρος Μακρόν και μελέτησα, διάβασα την ομιλία του. I think he did acknowledge that great mistakes with great effect on the Greek people had been made and that these were mistakes of the European Union. Νομίζω ότι παραδέχτηκε ότι είχαν διαπραχθεί σοβαρά λάθη τα οποία επηρέασαν αρνητικά τον ελληνικό λαό και ότι αυτά ήσαν λάθη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. If we are to draw on this and go forward, I think I have to say something much stronger. And that is that cohesion, social Europe must be placed at the top of the agenda we all now share on the future of the Union. Αν θέλουμε να προχωρήσει η ιδέα αυτή, τότε εγώ πρέπει να πω κάτι ακόμα ισχυρότερο. Social cohesion within countries and social between the countries of the Union. Ότι είναι πάρα πολύ σημαντική η κοινωνική συνοχή στην Ευρώπη. Η κοινωνική συνοχή στο εσωτερικό των χωρών, αλλά και η κοινωνική συνοχή μεταξύ των χωρών της Ευρώπης. Αυτό είναι κάτι που θα προχωρήσει την Ευρώπη, θα της δώσει όθηση. President, you mentioned human rights, and I think it is very important. But I'd suggest that it is a moral test of all actions that the person who initiates an action must take responsibility for its consequences. And it is little less than outrageous that the social consequences of decisions that are taken are not in fact understood and offered to people as choices. Αναφερθήκατε, κύριε Πρόεδρε, στο θέμα, το σημαντικό θέμα των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Πιστεύω όμως ότι αυτό το οποίο είναι ηθικό καθήκον όλων, αυτό που θέτει σε δοκιμασία την ηθική, είναι να αναλαμβάνουμε την ευθύνη των πράξεών μας και των συνεπειών των πράξεών μας. Είναι σχεδόν παράλογο να μην γίνεται κάτι τέτοιο όσον αφορά τις κοινωνικές συνέπειες των πράξεών μας. Speaking of social Europe is not to invent something just now. My argument has always been in the recent speeches that social Europe was always there in the better thinking and in the better economics of the founding moments of the European Union. And indeed long before, I'm thinking and have referred to people like Altiero Spinelli. Η αναφορά στην κοινωνική Ευρώπη δεν είναι μια τωρινή εφεύρεση. Είναι κάτι στο οποίο πάντα αναφερόμουν και έλεγα ότι πάντα υπήρχε στις καλύτερες ιδέες που οδήγησαν την ίδρυση της Ευρώπης και στις καλύτερες ιδέες σχετικά με την οικονομία της Ευρώπης, αλλά ακόμα και πριν από τότε. Και αναφέρθηκα συχνά στον Αλτιέρο Σπινέλη. We have to recover a connection, a reconnection between ethics, economics and ecology that will be reflective of our humanity and those great values, some of which have their source here in Athens. Πρέπει να επανασυνδέσουμε την οικονομία με την οικολογία που θα αντιπροσωπεύει την οικονομία μας. We cannot continue adjusting our populations to economic models that not only have failed but have not submitted themselves to empirical tests in relation to their social consequences. Μπορούμε να επιβάλλουμε στους πολίτες οικονομικά πρότυπα τα οποία όχι μόνο δεν έχουν δοκιμαστεί, αλλά δεν έχουν αποδείξει ότι μπορεί να λειτουργήσουν στο κοινωνικό πλαίσιο. And you, Mr. President, are so right that in all of the streets of our European Union, we must be able to reconnect to the conversation of the European street. Και κύριε Πρόεδρε, έχετε δίκιο. Στους δρόμους της Ευρωπαϊκής Ένωσης πρέπει να είμαστε εκεί για να συνδέσουμε την πραγματικότητα με το ευρωπαϊκό όνειρο. If parliaments and the mediating institutions continue to leech influence because they no longer have any power, because influences are coming from those who have no accountability, then we have a crisis. Εάν τα κοινοβούλια και τα θεσμικά όργανα επιτρέπουν να διαφεύγει η επιρροή τους, γιατί πλέον δεν έχουν εξουσία και η εξουσία έχει φύγει και έχει πάει σε οντότητες που δεν είναι υπόλογες πουθενά, τότε θα έχουμε πρόβλημα. But none of this is inevitable. Τίποτα από αυτά όμως δεν είναι αναπόφευκτο. We are not pushing on to the final catharsis of any tragedy.
δεν προχωρούμε αργά αλλά σταθερά σε κάποια τραγωδία. But there has been too much suffering. Αλλά ο κόσμος έχει υποφέρει πάρα πολύ. And the union is the union of the peoples of Europe if it is to be at its best. Και αν θέλουμε η Ευρωπαϊκή Ένωση να είναι ό,τι καλύτερο, πρέπει να είναι μια ένωση των λαών της. I sometimes find it necessary too to remind people of the extraordinary generosity, hospitality, and indication of great values that the Greek people express in receiving the migrants who have come to their shores. Πολύ συχνά θυμίζω στον κόσμο την εξαιρετική γενναιοδορία, τη φιλοξενία και τις μεγάλες αξίες που κινούν τους Έλληνες καθώς υποδέχονται αυτούς τους μετανάστες που έφτασαν στις ακτές τους. You read more often in Europe of the million migrants who have arrived in West Germany, arrived in Germany in a very short period. But in 2015, 800,000 migrants arrived on Greek shores. Hundreds of thousands later than that, of the million that arrived in Germany in the first part, many were the middle class from Syria who are immigrating. Greece has had, in fact, of those who have arrived in Greece, well received well. They are, in fact, they put a great challenge on a country. And I have to say that the people of Europe, the world, will thank you in the future for the hospitality and care that you extended to such people. Πολύ συχνά γίνεται αναφορά στα εκατομμύρια μεταναστών που έφτασαν στη Γερμανία. Αλλά να μην ξεχνάμε ότι το 2015 έφτασαν στις ακτές της ελληνικές 800.000 μετανάστες και μετά και άλλοι, και άλλες χιλιάδες. Αυτοί που έφτασαν στη Γερμανία ήταν η μεσαία τάξη της Συρίας. Όμως στην Ελλάδα έφτασαν άνθρωποι οι οποίοι προκάλεσαν δυσκολίες και πιστεύω ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση και ο κόσμος θα σας ευγνωμονεί στο μέλλον για αυτό το οποίο τους προσφέρατε. Our Navy has picked nearly 18,000 people from the Mediterranean to save the lives. Το ναυτικό μας έχει διασώσει από τη Μεσόγειο περίπου 18,000 ανθρώπους. But may I say that if I have referred to writers, you refer to writers such as Brendan Behan, yeah? Of course, that it's for the film Z, yes. And also, I met your filmmaker, Mr. Costa Gavras, I remember. That music, you know, that was originally done for Hostage, was in fact used for several films. Because Mr. Tidrakis at that time was moving around. What is very good today, there are young scholars, Professor Fran Roark, who is writing about Aristotle. There is Professor Brian Arkins, who has written 8 books in the last 10 years on Greece, including how the tragedies end in death and the comedies end in marriages. So there is a huge contemporary which pleases me very, very much. Αναφερθήκατε, κύριε Πρόεδρε, στους λογοτέχνες στον Πήγαν, αλλά που έχει σχέση με την ταινία Z. Και βεβαίως εγώ κάποτε στη ζωή μου συνάντησα τον Κώστα Γαβρά. Πρέπει όμως να σας πω ότι η μουσική αυτή δεν χρησιμοποιήθηκε για μία, αλλά για 7 ταινίες. Γιατί σε 7 ταινίες, γιατί ο Μίκης Θεοδωράκης στην εποχή εκείνη ταξίδευε. I think in every aspect of our lives there is room for a wonderful deepening. I hope my visit brings a deepening of opportunities in the political field. We share, I believe that we share the sheer strength and necessity of a vision of social Europe. Πιστεύω ότι σε κάθε στιγμή της ζωής μας χρειάζεται μια εμβάθυνση. Και πιστεύω ότι αυτή η επίσκεψη θα εμβαθύνει τις σχέσεις μας και αυτό πιστεύω ότι θα αποτελέσει μια καθαρή δύναμη για την Ευρώπη και την κοινωνική συνοχή. You correctly, President, invite us all to reconsider integration again. And when people speak of integration, they speak, of course, of completion of the market, they speak about banking union. But I believe now ahead of all of these is the urgency of recognizing the divergent conditions that prevail within the member states of the Union.
Μας καλέσατε, κύριε Πρόεδρε, να προχωρήσουμε προς την ολοκλήρωση. Συνήθως όσοι αναφέρονται στην ολοκλήρωση, αναφέρονται στην οικονομική ολοκλήρωση. Εγώ όμως πιστεύω ότι είναι κατεπήγον να αναγνωριστεί η διαφορετική κατάσταση που υπάρχει στο εσωτερικό κάθε κράτους μέλους. It is not a union if some countries are condemned to be always poorer, not to have adequate infrastructure, not to have sufficiency in housing and health. Our member states must be free to be able to offer these basic securities as rights to their populations while still sharing the aspiration to be a strong union capable of competing with the other economic regions of the world. Δεν πρέπει να καταδικάζουμε κάποια κράτη-μέλη να εμένουν επάπειρον στη φτώχεια με ανεπαρκείς υποδομές και χωρίς παροχή στέγης στους πολίτες τους. Θα πρέπει τα κράτη-μέλη να είναι ελεύθερα, να μπορούν να προσφέρουν αυτά τα βασικά στοιχεία ασφάλειας, τα βασικά δικαιώματα στο λαό τους και ταυτόχρονα να συμμερίζονται το κοινό όραμα για μια ισχυρή Ευρώπη. I should say finally, when I'm saying, you know, you mentioned if you like those dangerous forms of populism and those dangerous forms of hate that are re-emerging. I share your concern. And I also say that I would never come to Greece and not acknowledge all those who fought against fascism. They must never be forgotten. And very often, I think, when people speak, the people in the Polytechnic, the people who took all of the risks to win freedom and win for Greece. I recognize that. I also think as well that the strength of democracy is at its best when we accept a principle that all policies should be presented to the people for their choice. Αναφερθήκατε, κύριε Πρόεδρε, και στο λαϊκισμό και στα λόγια μίσους που ακούγονται και πραγματικά συμμερίζομαι την ανησυχία σας. Ποτέ όμως δεν θα μπορούσα να βρεθώ στην Ελλάδα χωρίς να αναφερθώ στην προσπάθεια, στον αγώνα που έχει κάνει η χώρα σας κατά του φασισμού. Όλοι αναφέρονται στο Πολυτεχνείο, στους αγώνες για την ελευθερία. Εγώ όμως πιστεύω ότι υπάρχει και ένα άλλο καθήκον της δημοκρατίας. Ότι όλοι όσοι καλούνται, να καλείται ο λαός να έχει επιλογή για τις πολιτικές που θα ακολουθηθούν γι' αυτό. I think, President, finally, just to thank you for the very fine program that you have put together for me. On the international sphere, in the issues you mentioned, we cooperate already. We certainly, I know, as I'm accompanied on this visit by the representing the Irish government, Minister Regina Doherty, who is responsible for employment and social protection. But I know that the Irish government will be anxious to be joined with you in seeking what we can do to achieve the best balanced development in the region. We are conscious of the issues that you share with neighbours. We certainly have a very long connection with Cyprus through our peacekeeping. Our forces have worked together in the tasks of the United Nations. We hope to do so again. I think that is so important. And you will find us, I think, as well, in relation to issues of climate change and sustainable development, regularly exchanging views as we see that these are issues, global issues, requiring a global response. Κύριε Πρόεδρε, μιλήσατε για τη συνεργασία μας σε διεθνή θέματα και πράγματι αυτή υπάρχει. Βρίσκομαι εδώ με εκπρόσωπο της κυβέρνησης της Ιρλανδίας, την κυρία Ντόερτη, η οποία είναι υπεύθυνη για θέματα κοινωνικής δικαιοσύνης και ασφάλισης. Και πιστεύω όμως ότι όλη η Ιρλανδική κυβέρνηση θα κάνει ό,τι μπορεί για να αντιμετωπίσει το θέμα της ισορροπίας που πρέπει να επικρατεί στην περιοχή του κόσμου στην οποία βρίσκεστε. Γνωρίζουμε τα θέματα, γνωρίζουμε και το Κυπριακό, δεδομένου ότι έχουμε εμπειρία από την ειρηνευτική δύναμη εκεί. Τα στρατεύματά μας έχουν σταθεί δίπλα-δίπλα μέσα στο πλαίσιο του ΟΗΕ και ελπίζουμε, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, ελπίζουμε ότι θα συνεχίσουμε και στο μέλλον. Όμως,
Υπάρχουν και άλλα θέματα, όπως το θέμα της κλιματικής αλλαγής και το θέμα της βιώσιμης ανάπτυξης, όπου πρέπει να συνεχίσουμε να ανταλλάσσουμε απόψεις. Είναι θέματα που είναι παγκόσμια και πρέπει σε παγκόσμιο επίπεδο να αντιμετωπιστούν. And on your point, as I leave to say, I hope to visit a migrant camp, but also so strongly agree with you that global issues such as climate change and sustainable development and migration are global problems that require a global response. European problems require a European response. But you know, isn't it so rarely we hear that the global economy of the world last year, 10% of its value was provided by migrants. The world has always had migration. The issue is to understand it and to bring to its understanding some of the great values that were debated for the first time in the Agora a long, long time ago. It is such a great, great privilege to be here, President. And once again, most warmly, to thank you for the wonderful program. And I'm very much looking forward to all of the meetings that I will have at this short but very important state visit. Mele Boikas Thaas and Adventure. Όπως γνωρίζετε, κύριε Πρόεδρε, στο πρόγραμμά μου είναι και μία επίσκεψη σε στρατόπεδο μεταναστών. Πρέπει να πω ότι, και όπως είπα και πριν, θέματα όπως η κλιματική αλλαγή είναι παγκόσμια και απαιτούν παγκόσμια αντιμετώπιση. Τα ευρωπαϊκά θέματα απαιτούν ευρωπαϊκή αντιμετώπιση. Είναι κάτι που δεν το έχουμε συνειδητοποιήσει, αλλά πέρυσι το 10% της παγκόσμιας προστιθέμενης αξίας προήλθε από τους μετανάστες. Είναι κάτι το οποίο δεν έχει γίνει κατανοητό και είναι κάτι που πρέπει να επανέλθει, να αρχίσουμε να συζητάμε με βάση τις αξίες που τόσα χρόνια πριν συζητούνται στην αρχαία αγορά. Είναι μεγάλο προνόμιο για μένα, κύριε Πρόεδρε, που βρίσκομαι εδώ. Σας ευχαριστώ και πάλι για το εξαιρετικό πρόγραμμα που έχετε προετοιμάσει και προσβλέπω σε όλες μου τις συναντήσεις. Κλείνω με τούτο μονάχα. Νομίζω ότι ο καλύτερος τρόπος για να τιμήσουμε τη μνήμη της Μελίνας Μερκούρη και βεβαίως για να αποδώσουμε και στην Ελλάδα αυτό που της ανήκει, είναι, κύριε Πρόεδρε, να ενώσουμε για μια ακόμα φορά τη φωνή μας, εσείς και εγώ, οι κυβερνήσεις μας, οι λαοί μας, για να επιστρέψουν τα λιτά του Παρθενώνα, τα οποία, όπως είναι γνωστό, εκλάψαν την Ελλάδα. Πρέπει να γυρίσουν αυτά τα κλεπτά που ήταν ο αγώνας ζωής για τη Μελίνα Μερκούρη, γιατί ο Παρθενώνας έχει μια μοναδικότητα. Η μοναδικότητα είναι ότι είναι το μνημείο εκείνο το οποίο αποτελεί το λίκνο της δυτικού τύπου δημοκρατίας. Από εκεί ξεκίνησε η έμπνευση για τη δημοκρατία μας. Αυτό το μνημείο πρέπει να αποκτήσει τα κομμάτια εκείνα που του ανήκουν και τα οποία θα το βοηθήσουν να εκπέμπει μηνύματα σε ολόκληρο τον κόσμο που όλος ο κόσμος τα έχει ανάγκη σήμερα. Στη μνήμη λοιπόν της Μελίνας Μερκούρη κλείνω λέγοντάς σας ευχαριστώ και για αυτή τη συμπαράσταση που την έχω ξεκινήσει και εγώ μέχρι να φτάσουμε στο τέρμα το οποίο οφείλουμε όλοι σε αυτό το ιστορικό μνημείο. So one final word, if I may. I think that the best way to honor the memory of Melina Mercuri is for us to unite our forces, to speak in unison. And I'm referring not just to the two of us, but also I'm talking about our two governments and our two peoples. I think we have to join forces in order for the Parthenon marbles to come back. Oh, yes. Because they were actually stolen from Greece. So I think that these sculptures need to be returned, and this is something that Melina had dedicated her life to. And I think that there is one thing that renders the Parthenon a unique monument. It is the monument which inspired Western democracy. It is the very cradle of Western democracy. So the missing parts need to be put back in place so that it can once again radiate to the rest of the world the messages, the values that it represents. And I wholeheartedly wish to say that we count on you, that we count on your support. And I have already started this endeavor, and I think that we will bring it to a fruitful conclusion. Thank you once again. I look forward to that.
Νομίζω παρακολουθήσαμε σχεδόν το σύνολο της ατζέντας στη συνάντηση του